Παρά το γεγονός ότι η κυβερνητική πλειοψηφία από την πρώτη στιγμή ήθελε να συγκαλύψει τις βασικές αιτίες και τους υπευθύνους, μιλώντας απλά και μόνο για ανθρώπινο λάθος, παρά το γεγονός ότι είχαμε άγονες αντιπαραθέσεις ανάμεσα στην κυβερνητική πλειοψηφία και στα άλλα κόμματα που θέλαν να συσκοτήσουν τις αιτίες του βασικού προβλήματος, παρόλα αυτά και την επιλεκτική επιλογή μαρτύρων βεβαίως, βγαίνουν συγκεκριμένα στοιχεία. Ποιο είναι αυτό? Πρώτον, ότι κατά τη διάρκεια του εγκλήματος, όταν έγινε το έγκλημα στα Τέμπη, δεν λειτουργούσε κανένα σύστημα από αυτά τα λεγόμενα ασφαλείας. Ένα. Δεύτερον, σε συνδυασμό με το ανθρώπινο δυναμικό είναι πάρα πολύ λίγο. Έχει μείνει μόνο το 1/3 του οργανογράμματος των εργαζόμενων στον ΟΣΕ. Άρα εντατικοποίηση, λήψη εκπαίδευση, λήψη εμπειρία. Που αυτό σημαίνει ανθρώπινο λάθος πολύ πιο εύκολα να γίνει ένα ανθρώπινο λάθος. Άρα λοιπόν, όταν υπάρχει το πιο εύκολο ανθρώπινο λάθος και χωρίς συστήματα, καταλαβαίνετε ότι διαμορφώνει μια εκρηκτική κατάσταση. Γι' αυτό λέμε ότι δεν ήταν διαχρονικό το έγκλημα. Και επιβεβαιώθηκε γιατί δεν ήταν διαχρονικό. Πρώτον, γιατί έχει συμβάσεις που η ίδια η Επιτροπή Γεραπετρίτη μιλάει για συμβάσεις σκάνδαλο, εντός εισαγωγικών, γιατί ήταν κομμένες και ραμμένες στα ανταγωνιστικά συμφέροντα των επιχειρηματικών ομίλων. Γι' αυτό ακριβώς και ποτέ δεν ολοκληρωνώσατε. Γι' αυτό υπήρχαν και ασυμβατότητα ανάμεσα στα διάφορα συστήματα, με αποτέλεσμα και αυτές να μην είναι λειτουργικές και να χρειάζεται συνεχή αποκατάστασή τους. Άρα λοιπόν έχεις αυτή τη μεριά. Δεύτερον, είναι η διάσπαση του ίδιου του ΟΣΕ από ενιαία εταιρεία. Δημιούργησε ανταγωνιστικές εταιρείες με συμφέροντα τα οποία ο ένας δεν μπορούσε να λειτουργήσει συμπληρωματικά με τον άλλον. Πολύ περισσότερο με την ιδιωτικοποίηση της ΤΡΕΝ-ΟΣΕ. Τρίτον, έχει την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία δεν ενδιαφέρεται για την ασφάλεια. Τι ενδιαφέρεται? Ενδιαφέρεται για ένα διευρωπαϊκό δίκτυο το οποίο θα έχει υψηλή χωρητικότητα και μεγάλες ταχύτητες, άρα για τα κέρδη, και όχι για την ασφάλεια. Τα συστήματα μπαίνουν συμπληρωματικά για να μπορεί να υπάρχει διαλειτουργικότητα του δικτύου. Όλα αυτά είναι σημαντικά ζητήματα που αναδείχθηκαν. Τι δεν αναδείχθηκε και έχει ευθύνη η κυβερνητική πλειοψηφία? Η έκρηξη. Οι παράγοντες που οδήγησαν στην έκρηξη και στην πυρκαγιά. Και εδώ πέρα αρνήθηκαν να έρθουν οι εμπειρογνώμονες και των οικογενειών, αλλά και της δικαστικής αρχής που όρισε εμπειρογνώμονες, και επειδή διερεύνησαν το ζήτημα της έκρηξης, γιατί ακριβώς δεν ήθελε να αποκαλυφθεί η αιτία και το τι μετέφερε το εμπορικό βαγόνι. Έχετε βάσιμες υποψίες, αυτό που λένε και οι συγγενείς, ότι μετέφερε κάτι έφλεκτο που ήταν η αιτία για να γίνει όλη αυτή η έκρηξη? Προσέξτε, καταρχάς δεν δικαιολογείται η έκρηξη με τα μέχρι τώρα δεδομένα τα οποία υπάρχουν. Ένα. Δεύτερον, υπάρχουν ορισμένες συμπτώσεις. Ποιες είναι αυτές οι συμπτώσεις που από εκεί πέρα δημιουργούν ερωτηματικά? Πρώτη σύμπτωση είναι ότι το καταγραφικό υλικό μετά τις 15 μέρες δεν υπάρχει, για να δούμε τι μετέφερε από τις κάμερες στο εμπορικό. Ένα. Σβήστηκαν οι κάμερες με το τι μετέφερε, φαινόταν μέσα το υλικό? Θα φαινόταν. Ή καταστράφηκαν? Σβήστηκε το υλικό, μετά από 15 μέρες σβήνεται αυτόματα. Ενώ θα μπορούσε να έχει παρέμβει είτε το Υπουργείο ή το αρμόδιο εισαγγελέα για να διατηρηθεί. Θα μπορούσε να εντοπίσει ενδεχόμενο ότι κάτι άλλο μετέφερε από αυτό που είναι καταγραμμένο. Είναι στο εσωτερικό, είναι στο εσωτερικό του τρένου ή εξωτερικό? Όχι, είναι εξωτερικά στους σταθμούς. Θα μπορούσε ενδεχόμενα να δει. Κάτι να δει. Στην ουσία ήταν παράνομο αυτό. Αυτό που μετέφερε ήταν παράνομο. Δεν ξέρεις, δεν μπορεί να το αποδείξεις, γιατί οι φορτωτικές δεν αντανακλούν την πραγματικότητα. Και αυτό έγινε φανερό από την Εξεταστική Επιτροπή. Και δεύτερο στοιχείο είναι ότι γρήγορα ο χώρος μπαζώθηκε, χωρίς να έχουν συλλεχθεί το σύνολο των στοιχείων που θα μπορούσαν να διερευνηθούν. Αυτά τα δύο στοιχεία δημιουργούν ερωτηματικά. Αυτός μιλάνε για συγκάλυψη οι συγγενείς, προφανώς. Από αυτή την άποψη λοιπόν έχουν δίκιο. Έχουν δίκιο. Πολιτικές ευθύνες εσείς εντοπίσατε? Εμείς τι εντοπίζουμε και πολιτικές ευθύνες, αυτές είναι αυταπόδεικτες, αλλά και ποινικές ευθύνες. Μάλιστα. Ποιον? Υπουργών. Μια σειρά υπουργών. Όχι μόνο της τελευταίας. Όχι μόνο της τελευταίας περίοδου. Γιατί υπήρχε μια αλληλουχία. Και του Πασόκ. Βεβαίως. Γιατί υπάρχει μια αλληλουχία. Που διαχειρίστηκαν το σιδηρόδρομο. Που διαχειρίστηκαν το σιδηρόδρομο. Άρα υπάρχουν ποινικές ευθύνες και για παράβαση καθήκοντος και για άλλες. Και για άλλα θέματα, και αυτά θα το δούμε. Και από αυτήν την άποψη είναι κροκοδίλια τα δάκρυα που χύνουν ορισμένα κόμματα για τον νόμο περί ευθύνης υπουργών. Όταν το ΚΚΕ στην τελευταία συνταγματική αναθεώρηση είχε προτείνει την κατάργηση, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ αρνήθηκε να καταργηθεί αυτή η συνταγματική διαδικασία ευθύνη. Ως ΚΚΕ δεν είχαμε αυταπάτες για την Εξεταστική Επιτροπή, παρότι την προτείναμε. Και δεν είχαμε αυταπάτες γιατί ξέρουμε ότι θα λειτουργούσε ένα αρνητικό πολιτικό συσχετισμό δυνάμεων, όπου θα υπήρχε μια κυβερνητική πλειοψηφία που θα καθόριζε τον τρόπο λειτουργίας. Παρ' όλα αυτά επιμείναμε. Και επιμείναμε σωστά, κατά τη γνώμη μας, να γίνει εξεταστική, και οι προανακριτικές εμείς λέγαμε. Δεν τις βάζαμε σε αντιπαράθεση. Γιατί ακριβώς και συζητήθηκε, παρέμεινε στην επικαιρότητα το ζήτημα, αλλά και βγήκαν στοιχεία συγκεκριμένα.